Όλη η ζωή για πάρτι σου, αγόρι μεγάλο. Εμείς οι νέοι, γενικά, Είναι λέει. περίμενε τώρα γιατί. Λοιπόν, Παραπάνω. Πάμε και μόνοι μας. Either of these. Αχα. βάλε mute γιατί με τις ειδοποιήσεις που σου έρχονται συνήθως θα κάνουμε γύρισμα. Θα βαρέσει σαν μπιτάκι μαλάκα σε κλαμπ. Ρε φίλε, με θυμούνται όλοι όταν Γάμισέ τα. Λοιπόν, με έχουν ξεχασμένο όλη την εβδομάδα να... κορδονάκι. νάτος. Και background με φως εγώ για πρώτη φορά, έτσι. Εμένα. Όχι εγώ ρε. Α, ναι, ισχύει. Πρέπει να... Ρε φίλε, να κάνω κάτι για το φως εδώ. Όχι, καλά είσαι. Γάμισε το. Εραστεχνίλες ρε μαλάκα θέλουμε τώρα, κάτσε να φτιάξει το φως. Γάμισε με, καλά είναι. Εσύ... Άσε με λίγο να το προσπαθήσω ένα δευτερόλεπτο. Κοίτα ρε, τον έπιασε ο επαγγελματισμός του τώρα. Φτιάξαμε intro πάντως, να ξέρεις, αυτό θα είναι το intro. Το intro. Ναι, πρέπει να βλέπεις και τα επεισόδια για να δεις τι κάνω στην αρχή. Πάλι που φτιάχνω το φως. Ναι, απλά όπως το λένε αυτό που κάνω ασπρόμαυρο πριν να μπει το logo. Αυτό το αστιάκι που κάνεις. Ναι, αυτό θα κάνω και τώρα. Απλά θα κάνω αυτό που μας έπιασε ο επαγγελματισμός μας. Ότι θέλουμε να έχουμε και φως. Σε γαμάω. Δεν πειράζει. Καλώς ήρθατε στο τρίτο επεισόδιο, Χριστέ μου, της εκπομπής Fantastic του Ελιός F2. Είμαι ο Θάνος. Και η δεύτερη της χρονιάς. Και το δεύτερο της χρονιάς, φίλε μου. Και το δεύτερο που γυρίζετε σε λιγότερο από ένα μήνα. Έχω να πω γεια σας, καλησπέρα σε κανέναν. Στους 130 ακολούθους μας. 129 πλέον. 129. Θες να ξεκινήσεις? Περίμενε, θα γιορτάσουμε. Εγώ έχω να πω ότι η φωνή μου ακούγεται λίγο ύποπτη. Ήμουνα χτες στο πάρτι για την κυκλοφορία του The Last of Us Part 2 Remaster. Κάτι το οποίο περιμέναμε πάρα πολύ καιρό. Δηλαδή, εννοείται. όταν μας ρωτάγανε τι remaster θέλετε, τι χρειάζεται αυτή η κονσόλα τέλος πάντων, το πρώτο πράγμα που σκεφτόμασταν όλοι, πιστεύω έτσι σαν κοινότητα, είναι το The Last of Us Part 2 ρε παιδιά. Δηλαδή βγήκε το 20 και δεν έχει ένα remaster, αμαρτία. Έχει. Έχει κι άλλο τώρα. Έχει κι άλλο. Έκανε όλη την εισαγωγή και είναι σε βάση ο Κώστας. Α, υπάρχει το Part 1. Ναι. Το Part 1 έχει remaster, remake και... εντάξει. Δεν θα έχει κι άλλο ένα σε κάνα 2 χρόνια. Εννοείται. Με την κυκλοφορία. Τώρα βγήκε το PS5 Slim. Να μην κυκλοφορεί το Last of Us Part 1 Slim. Έχει πιο αδύνατη την Έλλη. Ξέρω. Ή θα την έχει χοντρή για inclusiveness. Α, ναι, σωστά, πρέπει. Για το diversity του πράγματος. Ήδη έχουμε φάει το πρώτο ban. Λοιπόν, Ναι, ήδη έχουμε φάει ban. από ό,τι φαίνεται όμως εντωμεταξύ, δεν θα ξεκινήσουμε αυτό το επεισόδιο όπως ξεκινάμε συνήθως με τι παίξαμε, αλλά θα εκφράσουμε 2 εμπειρίες που είχαμε. Με αυτό αρχίνου. Γαμώ τα ελληνικά. Αρχίδια. Λοιπόν, αρχίσαμε να γινόμαστε σωστό κανάλι. Γιατί πρώτον, φάγαμε το πρώτο μας blog, το οποίο θα αφήσω τον Κώστα να μιλήσει, παρόλο που η αρχική επικοινωνία έγινε μαζί μου. Θα αφήσω τον Κώστα να εκφράσει τις σκέψεις του. Θες να σου πω? Ναι. Λοιπόν, παιδιά, εγώ έχω να πω ότι τα σωστά memes πρέπει να προκαλούν τουλάχιστον 1 με 2 blog. Εννοείται. Οπότε πήγε καλά αυτό, έτσι, και σας πληροφορώ ότι επειδή το είχα αφήσει λίγο στην άκρη αυτό με τα memes, θα σας πάω κόρνα. Να ξέρετε, κόρνα. Θα πω το εξής, επειδή έχω δει, έχω early access, το πόσα offensive, bad hearts, για bad hearts είναι, για fanboy, τέτοια, είναι ψάρεμα αυτά τα memes, έτσι. Πόσοι έχουν να τσούξει ο κόλλος τους, εγώ γελάω πάρα πολύ. Είναι το αγαπημένο μου πράγμα σε αυτό το μέσο, έτσι. Δεν θα προσβάλλουμε κανέναν, δεν θα βρίσκουμε κανέναν. Απλά ποστάρεις ένα meme και βλέπεις τον κόσμο να καίγεται. Το οποίο meme δεν είναι ότι ξέρεις κάτι είναι offensive. Όντως είναι αυτό που λες, δεν είναι offensive. Είναι η πραγματικότητα, αλλά με λίγο πιο καυστικό τρόπο. Αυτό ακριβώς. Έχεις τα γεγονότα.
Αυτό. Και απλά προσβάλλονται. Είναι ό,τι καλύτερο αυτό. Ευχαριστούμε αυτό το community. Και να πούμε ότι το σημερινό επεισόδιο είναι αφιερωμένο στο πρώτο μας blog στη σελίδα στο Facebook. Καθώς ο άνθρωπος όχι μόνο εξέφρασε το ότι δεν γέλασε με το meme του Κώστα, αλλά αποφάσισε να γράψει ότι θα μας κάνει unfollow. Και σε αυτόν κερνάμε ένα γλυκό του κουταλιού περγαμόντο και καλή του όρεξη. Λοιπόν. Έβαλα το Θάνο μου να κλαίει. Το Θάνο μου. Αυτό δεν είναι monster, είναι δάκρυα. Λοιπόν, και πάμε λίγο και στο δικό μου rant, το οποίο είναι λίγο πιο προσωπικό, ας πούμε. Δεν ξέρω κάτι εγώ γι' αυτό. Αυτό. Θα έπρεπε να ξέρεις γιατί το post σε ομαδική που είσαι μέσα, αλλά δεν πειράζει. Λοιπόν, έχουμε και λέμε. Συνέβη το Developer Direct του Xbox, το οποίο παρουσιάστηκαν κάποια αλφα παιχνίδια, ημερομηνίες κυκλοφορίας, λίγο πιο εκτενές gameplay και τα σχετικά. Ένα από αυτά τα παιχνίδια έκπληξη ήταν και το Trials of Mana. Σωστά. Το οποίο ήταν η έκπληξη ουσιαστικά της Square Enix για παιχνίδι στο Xbox. Σε ένα γνωστό λοιπόν πράσινο group, ο admin συγκεκριμένα, δεν θα πω ονόματα για προφανείς λόγους, αποφάσισε να ανεβάσει το ότι το Trials of Mana θα κυκλοφορήσει στο Xbox και υποθέτω από εκτενή ταχύτητα ή δεν το είδε σωστά ή όχι, ανακοίνωσε ότι το παιχνίδι θα κυκλοφορήσει και μέσω Xbox Game Pass. Τέπο. Ναι. Προφανώς του γράψαν όλοι στα σχόλια ότι ξέρεις κάτι, δεν θα κυκλοφορήσει μέσα στο Game Pass. Ήταν καμιά δεκαριά σχόλια το οποίο το λέγανε. Και σε ένα από αυτά τα σχόλια είχα εγώ το χιούμορ, γιατί ήταν χιουμοριστικό το σχόλιο, να απαντήσω ότι ξέρεις κάτι, το έγραψε by default ότι είναι στο Game Pass, γιατί όλο το event, ουσιαστικά όλα τα παιχνίδια του event θα μπαίνανε στο Game Pass. Γυρνάει και μου γράφει λοιπόν, ξέρω εγώ, ένα πάρα πολύ ωραίο σχόλιο το ότι δεν το έγραψα by default και αποφάσισε να γράψει ένα. Ή σε ένα μήνα εδώ πέρα έχεις γράψει ένα σχόλιο και αυτό ήταν προσβλητικό προς εμένα. Και γυρνάω και του λέω, ξέρω εγώ, παλικάρι μου, δεν ήταν προσβλητικό, ίσα-ίσα ήταν χιουμοριστικό και ο άνθρωπος ο οποίος έκανα το σχόλιο γέλασε. Έκανε το χαχά reaction. Αν δεν με θες προφανώς στο group, εννοείται μπορείς να με διώξεις δικό σου group. Είναι κάνεις ό,τι θες. Και το επόμενο που βλέπω είναι να με έχει μπλοκάρει από το group και από το Facebook. Κάτσε, group στο οποίο είμαι και εγώ. Δεν ξέρω αν είσαι κι εσύ. Θα σου πω off record ποιο group είναι. Αν και νομίζω καταλαβαίνεις ποιο πράσινο group αναφέρομαι, με έναν φανατικό ας πούμε πράσινο. Όχι, γιατί είναι μπόλικη. Όχι. Από groups του Xbox είναι ένας ο οποίος τον λέμε συνήθως. Αγαλά. Ωραία. Πήρε μπρος ο Κώστας. Έξε Spider-Man. Και συγκεκριμένα γυρνάει και μου λέει, ξέρω εγώ, ότι δεν ήταν αυτό το οποίο, εντάξει, το block Klein Mine. Το ότι βρε καλέ μου άνθρωπε, ο οποίος έχεις και μια αλφα ηλικία, γράφεις post μετά, αφότου με μπλόκαρες αυτό το group και αναφέρεσαι σε μένα. Ναι, μαλακα, έτσι πάει. Δηλαδή, όταν όλος δεν μπορεί να απαντήσει ή να γράψει κάτι, τότε είναι ο γαμιάς. Και συγκεκριμένα μου είχε μείνει στο post ένα πράγμα το οποίο λέει, ξέρω εγώ, πάρτε κανένα Series S και παίξτε κανένα παιχνίδι. Ρε μπαμπούιν άνθρωπε, αυτό το χειριστήριο εδώ, εκτός από ότι πωλιέται ξεχωριστά, έρχεται μαζί με μια κονσόλα. Όπως και αυτό το χειριστήριο που έχω. Γιατί ξέρεις πάρα πολύ καλά και στο ανέφεραν ότι ξέρεις κάτι, είναι χιουμοριστικό το σχόλιο και δεν στο ανέφερε μόνο ένας και respect στα άτομα τα οποία τον αναφέρανε, ξέρουν ποιοι είναι, δεν θα τους δώσω. Ξέρουν ότι παίζω παιχνιδιά και στο Xbox και στο PlayStation και στο PC. Το ότι εσύ είσαι φανατικός πράσινος και προσβλήθηκες από αυτό, να ξέρεις μου έδωσε μόνο χαρά και σε ευχαριστώ πάρα πολύ που με έβαλες σε αυτό το blocklist, γιατί θα σταματήσω πια να βλέπω το Gears 6 AI Generated Image το οποίο ποστάρει στο τελευταίο χρόνο παρακαλώντας να βγει καινούριο Gears. Οκ, αυτά. Μην τον έχετε μικρό, να είστε φυσιολογικοί άνθρωποι. Όχι ρε μαλάκα, τι λες? Αυτούς θέλουμε. Τι εννοείς? Εγώ αυτούς θέλω. Μαλακές, δεν έχετε καταλάβει κάτι. Θέλω όλοι αυτοί οι τύποι, όλοι όμως, να μπουν στο δικό μας group. Ορκίζομαι, δεν θα κάνουμε μπλοκ κανέναν. Όχι. Όλους θα τους βάλουμε. Όχι, είναι κάποια άτομα τα οποία δεν θα τα βάλω μέσα. DLC group παρεπτόντως, αν unofficial group, link 3 στην περιγραφή, όποιος γουστάρει τη φασούλα και όποιος δεν έχει μπεπανθόλ λοιπόν για να βάζει από πίσω. Αυτό. Έλα βρε μαλάκα, άκου λίγο.
το ωραίο, το ζουμερό είναι να μπουν όλοι, να γίνει της μαλλιοπουτσάκενας εκεί πέρα και εγώ απλά να είμαι έτσι από πάνω και να γελάω και μετά να φτιάχνω memes για αυτούς τους τύπους. Δηλαδή, το νιώθεις λίγο. Ρε φίλε, να σου πω λίγο κάτι. Νιώθεις το ζόρι, τη φλέβα να πετάγεται εδώ. I get it. Και εγώ θέλω άτομα τα οποία, ρε φίλε, είναι ή της μία μεριάς ή της άλλης, αλλά δέχονται τουλάχιστον την κριτική της δικιάς τους μεριάς. Έχουμε τέτοια άτομα και το ξέρεις. Ναι, μα αυτή είναι το καλό κοινό, το κομπλεξάριστο που γουστάρουμε. Το θέμα όμως είναι και το dark side. Μα το θέμα είναι το dark side θα μας κάνει μπλοκ ούτως ή άλλως. Οπότε τι να το κάνουμε. Ναι, το θέμα είναι ότι πριν φάμε το μπλοκ τουλάχιστον να τους τσούξει λίγο. Μαλάκες. Τι να. Τέλος πάντων, οπότε αυτό. Ευχαριστώ για αυτό το παράσημο λοιπόν αγαπητό group πράσινης μεριάς που... Εγώ αυτό που έφτιαξα το πρώτο meme που ανέβασα ήταν υπέρ του Xbox. Τώρα θα γαμηθείτε. Τώρα θα γαμηθείτε. Πάντως, το μόνο που έχω να πω για το συγκεκριμένο group είναι ότι σίγουρα ότι ενδυνάμωσε το όνειρό μου. Και θα το αφήσω εκεί. Ωραία. Πάμε να πούμε τι παίξαμε. Τι παίξαμε πάλι, μαλακίες. Παιδιά, να σας πω κάτι. Εγώ για τα επόμενα δεν ξέρω πόσα επεισόδια θα λέω παίζω Red Dead. Δεν μπορώ να πω κάτι άλλο. Παίζω Red Dead. Παίζουμε λίγο Halo. Με τα παιδιά στο γκρουπάκι. Παίζουμε COD επίσης. Ναι, παίζουμε λίγο COD επίσης για το James Bonding μας. Και σε μια εβδομάδα από τώρα που γίνεται το recording θα έχουμε Tekken 8. Οπότε θα έχω να πω ότι παίζω κι άλλο game. Nice. Έτσι. Και το Φλεβάρι θα γαμηθεί ο Δίας. Το Φλεβάρι μαλάκα βγαίνει το Suicide Squad. Εγώ δεν περιμένω άλλο game. Είδα τη λίστα των παιχνιδιών που βγαίνουν το Φλεβάρι. Φίλε, βγαίνουν πολλά περισσότερα από ό,τι περιμέναμε. Εντάξει, εγώ δύο θέλω. Ένα Persona και ένα Final Fantasy. Ναι, βγαίνει Persona 3 το Reloaded. Βγαίνει Suicide Squad. Αυτό είναι placebo. Είναι reload. Δεν είναι reloaded. Σοβαρά. Ναι, είναι ο Mandela Effect αυτό. Οκ. Όχι, από κάπου μου έχει μείνει το Reloaded γι' αυτό. Το ξέρω και εγώ έτσι το λέγα. Οκ, nice. Εγώ από την άλλη έπαιξα ένα καινούριο παιχνίδι το οποίο το άκουγα από τους πάντες ως indie goatee και μαλάκα την παιχνιδάρα και αυτά και είναι το Ghost Runner. Το οποίο Ghost Runner, κατ' εμέ, είναι από τα πιο hypeαρισμένα παιχνίδια τα οποία έχουν κυκλοφορήσει στην indie σκηνή. Μπήκαμε στο θάψιμο από τώρα. Ωραία. Για πες. Ωραία. Δεν είναι τόσο καλό όσο λένε. Άλλος γυρνάει και μου λέει άριστο. Ρε παιδιά, τι άριστο. Βαρέθηκα να μετράω τους εχθρούς που κάναν T-pose. Είναι κάποιοι εχθροί οι οποίοι ουσιαστικά έχουν και αυτοί κατάνα. Okay. Και ουσιαστικά το παιχνίδι, το όλο concept είναι parkouring, one shot. Έχεις μια κατάνα και κάνεις one shot όλους τους εχθρούς και ουσιαστικά πας από stage σε stage. Έχει ένα ωραίο story και τα σχετικά. Δεν θα μιλήσω ότι το story είναι ωραία εκτελεσμένο, αλλά ίσως από τα πιο προβλέψιμα σενάρια πέρα από το Barbie, ξέρω εγώ. Δηλαδή, είναι απίστευτα προβλέψιμο. Δεν είδα ποτέ, ξέρω εγώ τι γίνεται αυτό στο τέλος. Χέστε με. Αλλά υπάρχουν αυτοί οι συγκεκριμένοι εχθροί, οι οποίοι ουσιαστικά ο μόνος τρόπος για να τους νικήσεις είναι να τους κάνεις deflect και μετά να τους χτυπήσεις. Okay. Το deflect, εκτός από ότι είναι πολύ μικρό το παράθυρο το οποίο έχεις να κάνεις, αν κάνεις deflect και σε αγγίξουνε, παίζεις κορώνα γράμματα με το αν ο εχθρός στο death screen θα κάνει T-pose. Και όχι μία φορά, πολλές. Βαρέθηκα να μετράω τους εχθρούς που κάνουν T-pose. Είναι ένα ok παιχνίδι το οποίο για κάποιο λόγο έχει θεοποιηθεί. Και δεν μπορώ να καταλάβω τον λόγο ακόμα. Μπορείς το έχει cool μουσική, έχει πάρα πολύ ωραία μουσική. Cyberpunk τέτοιο εφέ. Είναι λίγο εμπορικό ρε φίλε. Είναι ωραίο. Έχει... Συμφωνώ σε αυτό. Μπορείς να αποστάρεις ωραίο fan art, ωραίο, ξέρεις. Έχει πάρα πολύ ωραίο soundtrack γενικότερα. Δηλαδή... Πουλάει. Ναι, όντως. Αλλά παιδιά είναι μέτριο. Δεν είναι το άριστο που μου λέγανε. Εγώ δεν μπορώ να παίξω τέτοιο παιχνίδι. Μαλάκα θα πάθω εξικεφαλικά. Καλά, ναι. Το ότι σε κάποια φάση απλά το έκλεισα γιατί ζαλίστηκα το θεωρώ. Ναι. Πάει πάρα πολύ γρήγορα. Δεν ξέρω πώς γίνεται αυτό. Δηλαδή, το μοναδικό παιχνίδι τέτοιο στυλ που έπαιξα και οριακά έπαιξα, ανέχτηκα, ήταν το Mirror's Edge, ας πούμε. FPS και τέτοια. Ναι. Θες να σου πω ποια είναι η διαφορά? Το Mirror's Edge, κατ' εμέ, το θεωρώ ότι είναι πολύ πιο, ας πούμε, δύσκολο στο μάτι, γιατί ουσιαστικά έχεις και το μηχανισμό της κολοτούμπας. Εντάξει, δεν το έκανα συνέχεια αυτό, ρε φίλε. Πόσες φορές θα την κάνεις κολοτούμπα? Όσο και να την κάνεις όμως, ρε φίλε, άλλο το να έχεις μια σταθερή κάμερα ουσιαστικά που να έχεις τους βασικούς άξονες για κίνηση, και άλλο το να κάνει κολοτούμπα, ξέρω εγώ, με κάθε μεγάλο άλμα. Κατάλαβες, παίζει αυτό το σκεπτικό.
Ναι. Ξέρεις ποιο θέλω να δοκιμάσω πάντως στο ίδιο στυλ? Είναι το Neon White, νομίζω το είχαμε ξανασυζητήσει. Μπράβο, ναι, και το έχει και σε μένα σε sale το Neon White και το ψινά. Και εγώ το σκέφτηκα. Και λέγοντας για Φλεβάρι, επειδή δεν έχω κάποιο άμεσο το οποίο με ενδιαφέρει για το Φλεβάρι, πέρα από ένα που κάνει publish αναπούρνα, θα πιάσω την τριλογία Wolfenstein για να ετοιμαστώ λίγο για παιχνίδια της Machine Games για το Indiana Jones. Αντί να έπιανες παλιωμαλάκα το Final Fantasy 7 δεν το έχω ακόμα. Για να παίξεις μετά το Rebirth, μας λες ότι θα παίξεις Wolfenstein. Περίμενε. Πότε ήταν τελευταία? Πότε κάναμε κοποπή? Νομίζω κάναμε στις αρχές του μήνα, σωστά? Ναι. Ωραία. Από τότε έχω πάρει για το PlayStation 4 Last of Us Part 2, Matterfall, Last Guardian και το Balan Wonderworld. Έχω πάρει 4 παιχνίδια για το PlayStation 4 και δεν έχω πάρει το Final Fantasy. Μαλάκα, εντάξει, ντροπή. Όχι. Να είναι καλά τα παλικάρια που μου το δώσανε. Πολύ τίμη στο marketplace. Και άμα βρω πάλι τέτοια κατάσταση για το Final Fantasy θα το τσιμπήσω. Anyway. Για να ετοιμαστεί, λέει, για το Indiana Jones. Εμένα με έψησε, ρε φίλε. Έχει τη μάπα του Harrison Ford με τη φωνή του Troy Baker. Γάμισε. Και ο κακός είναι Έλληνας εντωμεταξύ. Ο voice actor είναι Έλληνας. Και τι θες τώρα, να χορέψω? Όχι, ότι... Στα παπάρια μου. Στα παπάρια, ναι. Εντάξει, οκ, sorry. Συγγνώμη που είπα να πετάξω ένα fun fact. Μαλάκα. Μπράβο στο έθνος. Αυτά να τα κρατήσεις για το TikTok σου, βλάκα. Ένα fun fact γι' αυτό. Τι μαλάκας που είσαι. Με λένε Θάνο και σήμερα θα παίξουμε WWE Superstars. Γαμά το παιχνίδι. Ναι, εντάξει. Έπιασες από τα καλύτερα, ξέρω εγώ, παιχνίδια στα WWE. Πήγα να κράξω και πήγα σε ένα από τα καλά. Ωραία, το 13 θα παίξουμε. Ναι, οκ, το δέχομαι έτσι, το δέχομαι. Λοιπόν, πάμε στην κεντρική θεματολογία μας. Άντε, πάμε. Βασικά, πολύ μικρή παρένθεση, πώς θα έχει γαμίσει έτσι το Palworld? Δεν ξέρω άμα είδες τι παίζει. Μαλάκες, εγώ απλά ξύπνησα εχθές και είμαι σε φάση κοίτο. Τι γίνεται, λέω, ρε μαλάκα. Μαλάκα, περίμενε, επειδή από χθες μέχρι σήμερα διαφέρουν πολύ τα νούμερα. Όχι, το είδα και σήμερα νούμερα. Α, είδες και σήμερα. Ανέβηκε 90% πάνω από χθες, λέει. Για όσους δεν το έχουν δει, το Palworld λέει και το Valheim Pokemon με όπλα. Σε 40 ώρες έχει πουλήσει 3 εκατομμύρια αντίτυπα. Και concurrent παίκτες στο Steam είναι στη δεύτερη θέση, έχει φτάσει 1.500.000. Και την πρώτη θέση το έχει το Cyberpunk, το οποίο είναι 1.050.000. Πόσο γάμα έτσι το Cyberpunk 3 χρόνια μετά? Μαλάκα, ναι. Καλά, με το update 2.0 τα έφτασε. Αλλά τέλος πάντων. Δεν με ενδιαφέρει. Τέλος πάντων. Αυτό είναι και Game Pass, έτσι? Είναι και Game Pass, αυτό είναι το θέμα. Μαλάκα, και δεν το έχει στο PS αυτό, ότι εγώ το ψάξα στο PS. Όχι, είναι αυτή τη στιγμή Xbox και PC. Λογικά timed exclusivity. Ναι, δεν ξέρω. Anyway, η κεντρική θεματολογία ουσιαστικά, ο λόγος που από τη μεριά μου ήθελα να γίνει το επεισόδιο είναι το Last of Us 2 το Last of Us 2 Part 2 Remaster Part 5. Το πιο σωστό Σαρδάμ. Ναι, αυτό. Το οποίο βγήκε και μου δημιούργησε μια απορία. Έβλεπα βαθμολογίες, 9, 10 ιστορίες. Και έβλεπα τα συγκριτικά βίντεο και νιώθα ηλίθιος. Γιατί είναι ίδια. Είσαι ηλίθιος. Τα είδες καθόλου? Μαλάκα, να δω τι αλήθεια τώρα. Ότι καθόμαστε και ασχολούμαστε με το να βγάλουμε και συγκριτικά βίντεο. Μαλάκα, είναι ντροπή. Να σας πω κάτι. Είναι αυτό που έγραψα και στο Twitter. Τα remaster, ειδικά τέτοια remaster, θα πρέπει στο review να έχουν αυτομάτως μείον 1 βαθμό, μόνο και μόνο επειδή σε χρεώνει. 10 ευρώ θα μου πεις. 10 ευρώ. Γιατί με χρέωσες 10 ευρώ όταν από το PS4 ήθελα να κάνω το upgrade σε PS5, που μου είχες πει ότι θα είναι η PS5 έκδοση πλέον, και τώρα μου λες ότι ξαναβγάζεις κι άλλο remaster και θες κι άλλα 10 ευρώ. Περίμενε. Μπορώ να σου απαντήσω λίγο σε αυτό. 60 FPS update patch για το PlayStation 5. Έχει γίνει, υπάρχει ήδη. Ωραία. Οπότε, φεύγει αυτό από το Remastered. Δεν υπάρχει σαν κριτήριο. 4K, από το Upscaled 4K έγινε Native 4K. Ωραία. Το ένα βασικό update.
Το No Return, το οποίο είναι ένα roguelike mode, το οποίο δεν ζήτησε κανείς και ποτέ. Δηλαδή δεν άκουσε Last of Us και σκέφτεσαι roguelike mode. Μαλάκα, ήταν η δικαιολογία, τι εννοείς, να πούνε ότι βάλανε και κάτι. Ναι. Γιατί το online δεν το βάλανε ποτέ. Δεν θα το βάλουν ποτέ. Δεν θα το βάλουν. Ναι. Και είναι μαλάκα Θάνο, πολλά λεφτά θέλει τώρα για να φτιάξει και σερβερ. Άσε με. Μαλάκα, δεν γίνεται ρε φίλε, τι δικαιολογία είναι αυτή. Σκεφτήκαμε ότι θα μας κοστίσει πολύ να συντηρήσουμε τους servers. Ρε μαλάκα, φτιάχνετε gas παιχνίδι. Λογικό είναι. Όχι ρε, δεν πειράζει, δώσανε λεφτά για το Foam Stars, έχουμε. Συνέχισε. Πετάγονται οι φλέβες, μαλάκα, αρχίζουν να πετάγονται. Συνέχισε, θα φάει πολύ σκάτω σήμερα. Εννοείται. Οπότε, έχουμε τα Lost Levels, τα οποία είναι το roguelike mode, τα κομμένα, τα οποία κομμένα δεν είδα πόσες ώρες είναι, και το commentary. Οπότε, τι μας κάνουν αυτά τα τρία, αγαπητό μου Last of Us και πιεσάδες, εσείς που είστε φανατικοί με το Last of Us? Μας κάνει ένα υπέροχο είτε Complete Edition, είτε Director's Cut. My Sony Director's Cut. Έχουν κυκλοφορήσει ήδη δύο. Ghost of Tsushima, το οποίο περιείχε και το DLC με τα Iki Islands. Το οποίο ήταν όντως κανονικό remaster. Το οποίο ήταν όντως κανονικό remaster, γιατί έφαγε όντως upscale. Και όλα τα haptic στο ναι, DualSense. Ναι, σωστό. Και Death Stranding Director's Cut, το οποίο ο Kojima πρόσθεσε και έξτρα πράγματα, cosmetics για το Cyberpunk και από το Steam, από τη Valve. Half-Life, αυτό προσπαθώ να θυμηθώ. Το οποίο όντως έφαγε και αυτό 4K upscaling. Και είμαι σε φάση. Κοιτάω τις βαθμολογίες ρε φίλε, και μου δημιουργήθηκε εξής απορία, γιατί την είπα και στο group. Πού είναι τα δεκάρια και τα εννιάρια ρε φίλε? Πώς το βαθμολογείται ένα remastered, το οποίο με εννιάρια και δεκάρια δεν πρόσφερε σχεδόν τίποτα ως remastered? Ξέρεις ποιο είναι το πρόβλημα? Ότι βαθμολογούν πάλι το game. Αυτό, εκεί θέλω να καταλήξω. Πρέπει να βαθμολογείτε, όταν κάνετε review, remaster ή remake, να βαθμολογείτε το remake ή το remaster. Να πεις, σαν remaster έκανε αυτά και αυτά. Μπράβο, αυτό ακριβώς είναι το θέμα. Δεν κρίνω το game, κρίνω το remaster. Κρίνω το πόσο αναβαθμίστηκε, το τι αλλαγή έφερε από το original. Άντε, πες το αυτό στο Ελλαδιστάν, μαλάκα. Το είπα. Κατ' εμέ, ρε φίλε, αυτό δεν θα έπρεπε να παίρνει, όχι εννιάρια και δεκάρια, δεν θα πρέπει να φτάνει τη βάση για βαθμολογία. Προφανώς. Το Part 1 αντιστοίχως στο PC πήρε τη βαθμολογία που του άξιζε. Δεν είχε κυκλοφορήσει ποτέ στο PC. Ήτανε σκατά, πραγματικά, σκατά με φράουλες. Και έφαγε το χαντάκωμα που του άξιζε. Αντίστοιχα, πώς το λένε, για το PS5 δεν έχω δει τι πήρε. Δεν ασχολήθηκα. Αλλά το συγκεκριμένο πραγματικά δεν είναι καν θέμα του Last of Us 2, controversial και τα σχετικά. Όχι, οποιοδήποτε παιχνίδι και να το έκανε αυτό, θα το έλεγα. Όπως το είπα και για το Super Mario 3D All Stars, το οποίο πήρε η Nintendo και σας πούλησε 3 παιχνίδια τα οποία δεν είχαν καμία αλλαγή από το original. Σας τα πούλησε σε περιορισμένη έκδοση για $60 και πήγατε και τα πήρατε. Ρε φίλε, να σου πω κάτι, σε κάτι άλλα τέτοια ξέρω να νευριάζουνε. Π.χ. όταν η Rockstar έκανε. Η Rockstar. Δεν φταίνε αυτή. Ναι. Όταν βάλανε το Red Dead το 1 που δεν το κάνανε remaster και απλά το κάνανε port, εκεί λεγόντουσαν όλοι, γιατί δεν μας το κάνατε remaster. Εδώ ρε μαλάκες, γιατί δεν γκρινιάζετε? Επειδή σας κότσαρε τη λέξη remaster, νομίζετε ότι έχει κάποια διαφορά? Κάθε και κοστάρουνε οι άλλοι, έχει τρελή διαφορά, νιώθεις άλλη εμπειρία. Ρε είσαστε τρόμπες ρε. Ποια τρελή διαφορά αυτό? Ή ξέρω εγώ αντίστοιχα με τη Rockstar με την Deluxe Edition, που είναι το San Andreas, το 3 και το Vice City. Φάγανε σκατό και εκεί και τους άξιζε. Φάγανε σκατό. Αλλά εκεί δεν είδαν να ανοιγυρωθούν. Ότι ξέρεις κάτι, είναι η αλλαγή, πώς το λένε. Ναι, είχε αλλαγές σε σχέση με τα original. Τα φέρανε σε καινούριο, πώς το λένε, σε καινούριες κονσόλες. Δεν είδαν να κάνει κάτι. Ρε φίλε, δεν ήταν exclusive games, αυτό είναι το πρόβλημα. Και αυτό που γίνεται τώρα με το The Last of Us είναι τα αντίπεινα στο ότι πήρε καλές βαθμολογίες στη σειρά. Γιατί με το που πήγε καλά η σειρά, είχαμε το remake του πρώτου. Αυτό το δεχόμαστε. Άντε πες, να πάει να γαμηθεί. Γιατί είχε βγει μόνο μία remaster έκδοση από το PS3 στο 4. Δηλαδή το remake του είναι 2 γενιές μετά. Ωραία. Πολύ όμορφα. Αυτό το παίρνουμε. Πες άντε. Και πάλι 80 ευρώ δεν είναι να το πληρώσεις όταν βγήκε, αλλά οκ. Ναι. Πάει στο διάλογο. Και τώρα ρε μαλάκες, βγάζετε remaster του remaster. Δηλαδή το οποίο είναι, προσέξτε, δεν είναι game 20 ετίας, είναι game 3 χρόνια πριν. Το οποίο παίζεται στο PlayStation 5 κανονικά.
Ναι, με το upgrade του PS5. Το οποίο υποτίθεται ότι είχατε βγάλει και το χρεώσατε και 10 ευρώ. Ή ξέρω εγώ, όσοι δεν μπορούσαν να το παίξουν στο PS4, να το πάρω στο PS5. Ωραία, cool, ρε φίλε. Το PlayStation 4 η έκδοση, χωρίς καμία έκπτωση, χωρίς οτιδήποτε, retail κάνει 30 ευρώ. Ούτε. Τόσο την πήρα. Εγώ το πήρα 25 τη retail. Με έκπτωση σου λέω μπορείς να τα βρίσκεις στο 15, ρε φίλε. 10 ευρώ κάνει το γαμίδι το upgrade. Γιατί να δώσω τα 50 ευρώ για να πάρω τι? Ένα καλύτερο εξώφυλλο. Ναι, το εξώφυλλο μοιάζει με το Part 1 γιατί η μία φωτεινή πλευρά και άλλη σκοτεινή πλευρά της έλης. Στα αρχίδια μου, στα παπάρια μου. Πραγματικά. Δεν αξίζει 50 ευρώ. 50 παραπάνω δεν είναι. 50 ευρώ είναι. Εντάξει, πάλι καλά. Πάλι. Όχι, πάλι καλά. Ναι, φτάσαμε σε αυτό το σημείο. Να λέμε στη φωτιά μας κάηκαν μόνο τα πρόβατα, ρε φίλε, και όχι άνθρωποι, εντάξει. Αυτό. Να λέμε πώς και δεν το χρεώσανε 70 ευρώ η Sony, ας πούμε. Καλά, ευτυχώς. Τους είχαμε κάνει, τέλος. Εγώ κοροϊδεύω πάρα πολύ συχνά το Xbox, αλλά τις τελευταίες 2 εβδομάδες έχει πάρει την τιμητική της η Sony. Η αλήθεια είναι αυτή. Ναι. Έχουμε πολλά διαμάντια και το ελληνικό community ειδικά είναι ό,τι καλύτερο έχω δει αυτές τις μέρες. Να βλέπω κάτι post. Όλοι ξέρουμε από ποιους, έτσι. Βγήκε επιτέλους το The Last of Us Part 2 Remaster. Κάτσε βρε μαλάκα, γίδο βοσκέ, ότι δεν το έχεις ξαναπαίξει, ας πούμε. Περίμενε. Μικρή παρένθεση εδώ πέρα. Βγήκε επιτέλους η παιχνιδάρα Last of Us Part 2 Remastered. Δεν το έχουν παίξει. Δεν ξέρουν αν είναι όντως παιχνιδάρα. Από τις κριτικές θα είδαν ότι είναι παιχνιδάρα. Όχι ρε, το ξέρουν, αφού το έχουν δει 3 χρόνια τώρα. Ή ξέρω εγώ, είδα τη δικαιολογία ότι να το παίξουν επιτέλους οι γενιές. Ποιες γενιές, γάμω την τρέλα μου, ποιες γενιές θα το παίξουν, ποιες καινούργιες γενιές? Αυτοί που είχαν μόνο PlayStation 5. Δεν δουλεύομαστε μεταξύ μας. Δεν έπρεπε να ονομαστεί Remastered. Ήταν ένα port. Έπρεπε να ονομαστεί θέλουμε λεφτά, ας πούμε. Για να. Όχι. Το πουλάγανε. Ποιο τίμιο θα ήταν? Ναι, οκ, το καταλαβαίνω. Πέρα από την πλάκα όμως, αν ονομαζόταν αλλιώς και αν δεν έκανε 50 ευρώ retail, αν ήταν πάνω κάτω στην ίδια τιμή, ή ξέρω εγώ, δώσ' το δωρεάν upgrade, ρε φίλε. Δώσ' το δωρεάν με τη retail έκδοση. Όποιος πήρε το δισκάκι το αρχικό, δώσ' το δωρεάν. Γιατί ρε μαλάκα να σου δώσει δωρεάν, αφού θα σου χρέωνε το δεκάρικο ούτως ή άλλως για το upgrade. Ωραία, οπότε είναι 30 ευρώ max η retail έκδοση το PlayStation 4. Ωραία, ναι, βγάλε μια PS5 έκδοση 40 ευρώ, ξέρω. Μπράβο, κάνε κάτι αντίστοιχο τέτοιο. Τι να το κάνω, ρε φίλε, 50 ευρώ αυτό. Εντάξει. Εντάξει, παιδιά, μαλακίες του μπάνε τώρα. Να είχαμε να λέγαμε, να είχαμε να πούμε. Είδαμε βέβαια πώς κινήθηκε ο κόσμος με αυτά. Εντάξει. Εδώ βγήκε μαλάκα φήμη ότι θα κάνουν remastered παλιό Assassin's Creed και ακούγεται για το 4 και το Black Flag. Ότι θα το κάνουν remastered. Αυτό θέλει remake, δεν θέλει remastered. Ναι. Αυτή η κάβλα. Αλλά θα πουλήσει. Θα πουλήσει και θα ονομαστεί Black Flag Remastered. Να σου πω κάτι, και εγώ θα το πάρω, αλλά μιλάμε για game δεκαετίας, όχι game 3 χρόνων. Έχει διαφορά αυτό, έτσι. Αυτό. Μην μπερδευόμαστε. Και κάποια games τα χρειάζονται. Δηλαδή, η Sony ήταν σε φάση. Μπορώ να κάνω τον Bloodborne που κλέβονται εδώ και 6-7 χρόνια, ρε φίλε, κάνα remaster. Να πάρουν και κάνα FPS. Όχι, μωρέ, δεν χρειάζεται. Να κάνω κάνα Infamous. Τα έχουμε και αυτά στο πατάρι και κάθονται. Μπα, όχι. Πώς να κάνουμε το Red Dead που τους το δώσαμε port και κλαίγονται και το θέλουν σε remaster. Όχι. Τι να κάνουμε, ρε παιδιά. Για το Red Dead δεν χρειάζεται καν να τους δώσεις remastered. Δώσ' τους 60 γαμημένα frames patch εφόσον μπορείς. Δεν με ενδιαφέρει εμένα αυτό, εντάξει. Στον περισσότερο κόσμο με ενδιαφέρει. Βέβαια, θα μου πεις ότι εγώ τώρα έχω 100 ώρες στο 2 και όταν το τελειώσω και πάω μετά στο 1 θα είμαι λίγο έτσι. Ναι. Ναι, εντάξει, ίσως. Και για να προλάβω και μελλοντικά όταν ανέβει σε views αυτό, αλίμονο και πότε. Ναι, και το Skyrim ίδια υπόθεση είναι. Καλά, εντάξει, τι το ψάχνεις. Ναι, και στο Skyrim τα ίδια έπρεπε να υποθούν όταν κυκλοφορεί κάθε γενιά διαφορετική έκδοση. Οκ. Η παρένθεση σε αυτό ξέρεις ποια είναι? Ότι στο Skyrim το τρολάραν όλοι, γιατί ήταν multiplatform. Όλοι το τρολάρανε, το community εκεί ήταν αγαπημένο. Ότι τώρα... έχει γίνει meme, ενώ εδώ είναι hate. Μπράβο, μπράβο, ακριβώς. Εδώ γιατί χειτάρετε ρε μαλάκες. Και οι ίδιοι τύποι μετά βγαίνουν και λένε κοιτάξτε το Hellblade. Τουλάχιστον αυτοί θα πάρουν καινούργια βλάκες. Μαλάκα, αντί για Κώστας πρέπει να λέγεις Ανδρέας Μικρούτσικος. Τι ωραία γέφυρα ήταν αυτή στο επόμενο θέμα. Έτσι, Λοιπόν,
Και από τα παράπονα λοιπόν από τους πάντες προς τη Sony, πάμε από τα παράπονα τη Sony προς τους πάντες. Γυρνάει το μπιφτέκι, μάγκες. Εννοείται. Είχαμε λοιπόν οπότε την Developer Direct και παρουσίασε, όπως είπαμε, 4 παιχνίδια. Παρουσίασε το Avowed, παρουσίασε 5 βασικά μαζί με το Trials of Mana, παρουσίασε το Ara το οποίο ενδιέφερε κάποιο αλφα κοινό, παρουσίασε το Indiana Jones και παρουσίασε και το Hellblade. Πριν πάμε εκεί, να πω απλά για το Trials of Mana, επειδή δεν το είπαμε. Ναι, το Visions of Mana θα λέγεται βασικά. Visions, okay, my bad. Ναι. Αυτό, παιδιά, να ξέρετε, δεν παίζει να είναι exclusive, έτσι. Αυτά τα παιχνίδια δεν είναι, γιατί αυτά τα παιχνίδια ήταν PS exclusives και ουσιαστικά τώρα παρουσιάστηκε γιατί θα έρθουν και στο Xbox. Μην βγαίνετε και λέτε. Και γι' αυτό το λόγο δεν μπήκε Game Pass. Δηλαδή, μην σας κάνει εντύπωση και δεν θα μπει. Όχι, προφανώς. Μα και αν θυμάμαι καλά, τα 2 παιχνίδια Mana, δεν μπορεί από εκεί να μου έχει μείνει το Trials of Mana. Εγώ το έχω το. Ναι, το έχω. Ναι. Μπήκανε στον κατάλογο του PS Plus. Μπορεί από εκεί να μου έχουν μείνει. Ναι, εντάξει. Απλά για να μην νομίζουν ότι επειδή το βλέπεις σε μια παρουσίαση, είναι exclusive, ξέρω. Καλά, νομίζω το. Τα άλλα 4 είναι. Όμως. Εντάξει. Τα οποία 4 είναι προφανώς το Ara, το οποίο είπαμε έχει το δικό του κοινό. Δεν είμαστε αυτό το κοινό, προφανώς. Δεν παίζουμε τέτοια strategy. Ναι. PC Game Pass για όποιον τον ενδιαφέρει. Είδαμε το Hellblade και το Indiana Jones, τα οποία ήταν αυτά τα οποία ενόχλησαν. Και ναι. Το Avowed, το οποίο το Avowed δημιούργησε τις απορίες τις οποίες δημιούργησε λόγω του εικαστικού. Δεν θα ασχοληθούμε επίσης με το Avowed. Δεν δημιούργησε κανέναν τόρο σε σχέση με αυτό που θέλουμε εμείς εδώ πέρα. Βασικά πέρασε λίγο απαρατήρητο γιατί ήταν ok παιχνίδι. Ναι, ναι. Τα άλλα 2 τσούζουνε, οπότε πρέπει να το κράξουμε. Θες να έχεις την τιμητική, ποιο να ξεκινήσουμε? Λοιπόν, θα το πάρουμε πρώτα από το Indiana Jones. Ξεκινήσουμε από τα χαμηλά. Εννοείται. Και από το εξής, βγήκε το trailer, είδαμε επιτέλους το πρώτο trailer και λίγο gameplay trailer. Και μαλάκες. Αυτό το community πόσο το λατρεύω. Όταν ανακοινώθηκε το Indiana Jones λέγανε τι θα κάνετε δηλαδή? Θα βάλετε το Uncharted στο Xbox, μας αντιγράφετε. Βγαίνει το trailer, το βλέπουν ότι είναι FPS. Τέτοιο παιχνίδι και το κάνετε FPS, ρε είστε τρελοί. Αυτά δεν παίζονται first person, είναι μόνο. Εννοείται. Δεν παίρνει ένα μάθημα από το Uncharted. Ναι, δεν είδατε πώς το κάνετε στο Uncharted. Δηλαδή, οι τύποι ήταν σε φάση, αν το κάνατε σαν το Uncharted, θα σας κράζαμε γιατί μας αντιγράφετε. Και τώρα που δεν το κάνατε σαν το Uncharted, είστε για τον Μπούτσο γιατί δεν το κάνατε σαν το Uncharted. Ότι είναι το original, ας πούμε, ότι απαγορεύεται. Πρώτον, meanwhile, όταν βγήκε το Indiana Jones, οι ταινίες, το Uncharted δεν είχε γεννηθεί ούτε τον Drake ούτε τον developer του Drake. Όλοι μαλάκες. Ποιος αντιγράφει ποιον? Και δεύτερον, μια χαρά είναι το παιχνίδι, έτσι. Φαίνεται πολύ ωραίο. Αυτό που ήθελα να πω είναι ότι όχι μόνο οι ταινίες είχαν βγει πριν καν γεννηθεί τον Drake. Το παιχνίδι Indiana Jones είχε βγει πριν τον Drake. Αυτά μην τα λες, Το τελευταίο παιχνίδι βγήκε ρε μαλάκα για το Xbox που λέει ο λόγος. Βγήκε για εκείνη τη γενιά. Όχι βγήκε Indiana Jones, είχε βγει και Lego Indiana Jones. Ναι. Before it was cool. Γαμάτο. Αυτό. Το πιο σοβαρό πράγμα που θα πάρετε από αυτήν την εκπομπή, τα Lego παιχνίδια γαμάνε. Δεν υπάρχει κακό Lego παιχνίδι. Ειδικά το μαλάκα, το Indiana Jones το είχα παίξει μικρό στο Lego. PS3 το είχα παίξει. Πολύ καλό. Είχε και τις 4 ταινίες μέσα, 3 θέλουμε να πούμε. Τίποτα, παιχνιδάρες. Τα Harry Potter μετά, τέλος πάντων. Άλλη συζήτηση. Ξεφεύγουμε. Πρέπει να κάνουμε αφιέρωμα για Lego. Ναι. Μαλάκα εννοείται. Λοιπόν, τέλος πάντων. Και έπεσε ένα hate. Τι πράγμα? Έπεσε ένα τρελό hate τέλος πάντων για το Indiana Jones από ένα συγκεκριμένο group ανθρώπων. Καλά, group ανθρώπων, ναι. Πρώτον, αγαπητά μου παιδάκια, αυτός που το φτιάχνει η Machine Games. Η εταιρεία που έφτιαξε τη νεότερη τριλογία Wolfenstein. Μαζί με το Youngblood νομίζω το έφτιαξε άλλη. Δεν θυμάμαι. Ειδικεύονται στα FPS. Στα first person. Μην το κάνω κι εγώ αυτό το λάθος, κρυμμένο. Στο first person perspective. Οπότε λογικό και το Indiana Jones να ακολουθήσει τον ίδιο δρόμο εφόσον εκεί ειδικεύονται, ρε φίλε. Εντάξει, μπορεί να μην θέλουν να ρισκάρουν να το πάνε στα third person. Μπορεί να πιστεύαν ότι θέλουν το first person καλύτερα. Έχει και third person προοπτικές. Όπως π.χ. σε μια σκαλωσιά που ανέβαινε. Ναι, που δείχνει αλλιώς την κάμερα ή όταν κάνεις κάποια πράγματα συγκεκριμένα. Αυτό.
Επίσης, μου άρεσε απίστευτα πολύ ο μηχανισμός που θα έχουν με το μαστίγιο. Ότι θα μπορεί να είναι σαν αντιπερισπασμός. Αυτό πάρα πολύ έξυπνο. Πάρα πολύ έξυπνο. Γενικότερα, πολύ ωραία και εκτενή παρουσίαση για το Indiana Jones. Το οποίο έρχεται σε Game Pass το 2024. Δεν είπανε πότε. Εγώ σου λέω, υπολογίζω είτε Αύγουστο είτε. Δεν θυμάμαι ποιος το είπε, προς Holidays 2024. Δηλαδή. Για μένα, όταν δεν λένε ημερομηνία, εγώ ήδη το σκέφτομαι για 25. Λες να πάρει delay. Εντάξει. Τα βουνά στα χιόνια είναι πολύ common. Ναι. Οκ, το ακούω. Τέλος πάντων, οπότε αυτό, γιατί τόσο hate ρε παιδιά για την Indiana? Δηλαδή... Γιατί είναι exclusive, τι εννοείς? Δεν θέλω να πάω σε αυτόν τον δρόμο. Δεν θέλω να πάω σε αυτόν τον δρόμο. Ρε μαλάκες, αντικειμενικότητα, πέρα από το troll, αυτό είναι. Τι εννοείς? Άμα βγαίνανε την επόμενη μέρα και λέγανε ότι θα βγει και σε PS5, ξαφνικά είναι παιχνιδάρα. Και πόσο λατρεύω τον Indiana Jones. Δηλαδή, παιδιά, είναι αυτά που ζούμε είναι ακραία. Βλέπεις τώρα κάτι τύπους οι οποίοι μεγαλώσανε με Indiana Jones και αρνούνται να βρουν τρόπο να το παίξουν, οπότε σου λέει θα το κράξουμε. Και τα κλασικά comments του δεν θα πωλήσετε, θα πατώσει, θα πάει χάλια, δώστε το αλλού. Και όλα αυτά από ένα τρέιλερ. Ναι, γιατί φάνηκε καλό. Ναι, γάμο την τρέλα μου, δηλαδή απλά απολαύστε τα παιχνίδια όπως είναι. Στέλνουνε screenshots ρε, frame by frame, τα κοιτάνε frame by frame μέχρι να δουν ένα έτσι μικρό λάθος σε animation ή κάτι να φαίνεται λίγο παραμορφωμένο, για να το κάνουν screenshot, να το ανεβάσουν και να πούνε δείτε θα παίξετε. Εν τω μεταξύ, άλλο αυτό, όσοι το κάνετε που παίρνετε ένα frame, το οποίο θα είναι άσχημο σαν εικόνα, ναι, και απλά θα πείτε, ξέρεις κάτι, ορίστε πως θα είναι το παιχνίδι. Μακάρι να το κάνουν και οι φίλοι σας σε δικές σας φωτογραφίες από βίντεο. Να πάρουν σε βίντεο, να είστε μια φωτογραφία η οποία ρε φίλοι να είναι το σαγόνι εδώ, το στόμα εδώ και να την ανεβάζουν ως meme για εσάς. Μακάρι, σας το εύχομαι από τα βάθη της ψυχής μου. Μακάρι δώρο γενεθλίων κάλτσες ρε μουνόπανα. Χωρίς λόγο. Κάτσε. Θα μου στείλει μήνυμα ο Τζίμι, θα μου πει τι είπατε για τις κάλτσες ρε μουνόπανα. Τα μανιταράκια του Μάριο σε κάλτσες. Και μετά πας στο Hellblade, το οποίο Hellblade έχει εξαντληθεί βασικά το σκατό που μπορεί να ρίξει ο μέσος Sony fanboy, γιατί έχει ανακοινωθεί εδώ και 3 χρόνια ρε παιδί μου, έχουν βγει κάποια alpha trailer, ό,τι είχαμε να κοροϊδέψουμε το έχουμε κοροϊδέψει, οπότε πρέπει να βρούμε κάτι καινούριο. Τι έχουμε, το trailer φαίνεται όμορφο, η παρουσίαση φαίνεται ωραία. Πόση ώρα θα είναι το campaign? 7 ώρες. Εδώ είμαστε. Που εδώ μεταξύ, τι ωραία τρίπλα που έγινε. Πόσες ώρες θα είναι το campaign? Παρόμοιες με το πρώτο. Το ότι θα είναι digital only δεν το σχολίασε κανείς. Ελάτε ρε μαλάκα. Πέρασε απαρατήρητο μαλάκα. Καθώς ήσασταν και πρίζατε τα αρχίδια του κόσμου με το Alan Wake 2, ενώ όταν βγήκε το Hellblade και είπε digital only, εσείς ασχοληθήκατε με τις ώρες του campaign. Γιατί δεν μας νοιάζει, γιατί είναι από κονσόλα που δεν παίζουμε. Ναι, γιατί δεν θα το πάρουμε ούτως ή άλλως. Ναι, μπράβο, συγχαρητήρια παιδιά. Λοιπόν, και γιατί κράτησαν το Hellblade? Για τις 7 ώρες του campaign. Δεν έχω παίξει το πρώτο Hellblade για να σου πω ότι ξέρεις κάτι, αν είναι ιδανική η διάρκεια του πρώτου. Αλλά και πάλι, από πότε ρε παιδιά το sequel σημαίνει ότι ξέρεις κάτι θα είναι περισσότερες ώρες? Ποιος τον όρισε αυτό τον κανόνα? Δηλαδή... Άστο αυτό, δεν είναι αυτό το πρόβλημα. Είναι ένα γαμάτο comment που είδα πριν λίγο. Sorry. Που έλεγε, ήθελα λέει να δω τέτοια παιχνίδια 12 και 15 ώρες, να δω λέει πώς αντέχατε να παίζετε με τις φωνές. Ναι. Που να παίζει με ακουστικά, του Γιώκη, το είδα κι εγώ. Ναι, γι' αυτό σου λέω ότι ξέρεις κάτι, δεν ξέρω πώς θα ήταν να παίξει το ίδιο παιχνίδι σε διψήφιο αριθμό ώρων. Που αν το έπαιζα εγώ πάλι μονοψήφιος θα ήταν ο αριθμός, αλλά δεν το σχολιάζουμε αυτό. Αυτές είναι εντωμεταξύ ώρες του campaign. Ξέρουμε αν θα έχει κάποιο είδους side activities και... Συνήθως με βάση εγώ έχω ακούσει από το πρώτο όχι, δεν είχε κάτι side. Οκ, άρα θα είναι αυτό και τέλος. Λογικά. Ναι. Μα όπως ήταν και το πρώτο ρε φίλε, εντάξει, είναι ένα walking sim θεωρητικά, το οποίο έχει και λίγο combat από ό,τι είδαμε στο trailer, το οποίο δεν είχε το πρώτο. Σε τέτοιο βαθμό. Εντάξει, δεν ξέρω, αλλά combat είχε. Οκ. Και εγώ θέλω να δω ρε φίλε, ήταν πολύ ενδιαφέρον στο trailer. Και απλά έπεσε σκατό χωρίς λόγο. Δηλαδή, εντάξει, 7 ώρες το campaign, αποκλειστικό στο Game Pass. Που... Άλλο αυτό, θα είναι 7 ώρες, ωραία, σου φαίνεται μικρό εσένα. Ναι, είναι, πες ότι είναι μικρό.
Τι σε νοιάζει, όλο θα το παίξει Game Pass. Δεν θα το πληρώσω καν 80 ευρώ, φίλε μου, που έδωσε εσύ για το Spider-Man που είναι 12 ώρες campaign. Γιατί τόσο είναι. Αυτές οι μαλακίες που βλέπω comments 30 ώρες το 2. Εγώ τερμάτισα στις 30 ώρες. Άμα μου κάνεις βόλτες με το ποδήλατο στην πόλη, ναι, και εγώ θα το είχα τερματίσει 30 ώρες, μαλάκα. Στις 23 ώρες το είχα πλατίνα, να πούμε, και δεν το τρέξα καν. Περίμενα να πεις για το Morales, να σου πω την αλήθεια, γιατί σε περισσότερο γίνεται γι' αυτό. Όχι, δεν έχω λόγο να πω για το Morales, γιατί το Morales ήταν ένα DLC με πλατίνα. Ξεκάθαρα. Δηλαδή, ήταν πολύ μικρό, όντως ήταν πολύ μικρό. Στις 10 ώρες το είχα platinum. Δηλαδή, με όλα τα side. Όχι, παιδιά, μην μπερδεύεστε. 10 ώρες για τα πάντα. Όχι μόνο για το story. Α, ήταν 10 ώρες. Οκ. Εγώ το έβγαλα στις τόσες ώρες. Μπορεί κάποιος να το βγάλει στις 15. Ωραία. Αν το έβγαλε στις 10 ο Κώστας, βάλε συν 3 ώρες. Ναι, γενικά τα κάνω λίγο πιο γρήγορα, χωρίς να το θέλω όμως. True. Χωρίς να το θέλω, τα πω λίγο τάπα. Πες 15 ώρες. Ωραία. Αυτό το χρεώνεις. 50 ευρώ όμως. Όταν βγήκε. Και το έδινες και με έκδοση μαζί με το πρώτο και καλά Spider-Man PS4 Remastered το 80 σύνολο. Το θυμάμαι. Ωραία. Εκεί είσαι ok. Έχεις, λέει, και μια καινούργια κυκλοφορία, θα πάρεις και Remastered το πρώτο. 80 ευρώ τα δίνω. Spider-Man 2, 80 ευρώ τα δίνω. 280 έδωσα την Collectors. Τις ίδιες ώρες έπαιξες, αλλά πήρες και μια Collectors. Εδώ που θα πληρώσεις 9 ευρώ. Για ένα μήνα Game Pass, ας πούμε. Για ένα μήνα Game Pass. Έστω δεν έχει. 9 ευρώ το παιχνίδι, νόμιζα, μαλάκα. Έκανε ταξίδι σε Αίγυπτο, αλλά ακόμα δεν βγήκε. Ναι, όχι, πάμε Αργεντινή, Βραζιλία, παιδιά. Έστω ότι δεν έχεις Game Pass. Βάλε 9 ευρώ ένα μήνα. Παίξε το. Αφού είναι και μικρό, 3 μέρες θα σου πάρει. Παίξε μετά και άλλα 10 παιχνίδια που θα έχεις Game Pass και μην ξαναβάλεις. Γιατί κλαίγεσαι. Ναι, ούτως ή άλλως αυτό δεν θα παίξει παραπάνω. Γιατί κλαίγεσαι. Είναι το κλάμα, ρε φίλε, περισσότερα από αυτούς που δεν θα παίξουν στο Xbox, ρε φίλε. Δεν θα το παίξουν. Ξέρεις ποιο το sad κομμάτι είναι ότι άμα κυκλοφορεί. Ας πούμε ότι ήταν multiplatform πάλι, έτσι. Ναι, 7 ώρες ήτανε. Το πρώτο είχε βγει και σε PS4. 7 ώρες, ωραία. Η Sony πώς θα το πουλάγε. Καινούριο game δεν είναι. AAA δεν είναι. 80 ευρώ θα το πουλάγε, παιδιά. Είναι AAA. Πήρα upgrade. Τέλος πάντων. Ήταν indie το πρώτο σίγουρα, σαν budget. Ωραία, αν δεν είναι AAA, πάντως το budget είναι πολύ πιο πάνω από το ότι ήταν. Σίγουρα. Σε αυτό ναι. Η Sony θα το πουλάγε 80, παιδιά. Digital. Ξεκάθαρα πράγματα αυτά. Και το ξέρετε και το ξέρουμε και το ξέρουνε. Και οι τύχοι μου το ξέρουνε. Ναι, πότε μεταξύ. Εκεί δεν θα λέγε κανείς τίποτα. Μαλάκα, σορκίζομαι. Δεν θα είναι γεμίτη. Έρχεται παιχνιδάρα. Θα βλέπαμε πώς. Κοίτα, αν μιλάμε για υποθετικό σενάριο, θα έλεγε αν δεν το έβγαζε στούντιο της Microsoft. Αν το έβγαζε Ubisoft, για παράδειγμα, που μπορώ να τα πω τώρα ελεύθερα, ρε, μου κράζατε το 50 ευρώ και το 60 ευρώ του Prince of Persia. Επειδή τι, είναι 15 ώρες. Και τώρα είστε ok με το Hellblade. Είστε ok με το Morales να είναι 40 ευρώ. Αλλά επειδή λέει Ubisoft πάνω. Η Ubisoft τρώει 100 απλά επειδή υπάρχει, δεν είναι αυτό το πρόβλημα. Ναι, αυτό ρε μαλάκα, αυτό. Παιδιά, τα games της Ubisoft μετά από 3 μήνες, αν δεν μπουν σε κάποια υπηρεσία, τα έχουν 20 ευρώ. Δεν γουστάρεις να το παίξεις. Περίμενε ρε μαλάκα. Θα κατέβει στα 30. Θα είναι στα sale στο δεκάρικο μετά. Θα είναι PlayStation Hits. Αν και η Ubisoft μετά από τη μαλακιά που είπανε και αυτοί, τους αξίζει για αυτούς λίγο σκατό. Έχουμε χρόνο, δεν έχουμε κλείσει την ώρα. Ωραία, μπορούμε να πιάσουμε και αυτό. Συνέχισε με το Hellblade. Τέλος πάντων, ότι αυτό είναι από τα παιχνίδια, ρε φίλε, τα οποία δεν είναι ακριβώς παιχνίδι, είναι το κομμάτι της εμπειρίας περισσότερο. Είναι ότι ένα παιχνίδι το οποίο δεν παίζεις, βιώνεις. Okay. Μπράβο, ναι. Είναι εμπειρία. Όπως είναι και το πρώτο, όπως είναι και το Death Stranding αντίστοιχα, το οποίο είναι βίωμα, δεν είναι ακριβώς παιχνίδι. Αν το βλέπει ο Μακαρίτης αυτό, μου έχει στείλει μήνυμα χθες. Ο Μακαρίτης! Θα έχεις μια αναφορά πούστη σε κάθε επεισόδιο. Οπότε αυτό είναι κάποια παιχνίδια τα οποία είναι εμπειρίες. Δεν είναι το κομμάτι απλά ξέρεις κάτι παίρνω παίζω. Σε αντίστοιχη μοίρα πιστεύω θα είναι και το δεύτερο Hellblade. Με βάση και αυτά που είδαμε, με βάση το όλο feeling ουσιαστικά που έχει δώσει. Δεν θα έπρεπε να τρώει 100 λοιπόν επειδή είναι ένα 7ωρο, 8ωρο παιχνίδι. Όχι γιατί είναι sequel, αυτό ξαναλέω. Δεν υπάρχει κανένας κανόνας ο οποίος να σου λέει sequel ίσον μεγαλύτερο σε διάρκεια. Μπράβο, ναι, δεν ότι τι ρε παιδιά. Δηλαδή με την ίδια λογική η Rockstar τι θα έπρεπε να κάνει. Καλά, η Rockstar το κάνει, αλλά η Rockstar θέλει και το κάνει. Ναι, αυτό. Βασικά μπορεί.
Μπορεί και το κάνει ακριβώς. Δεν την υποχρέωσε κανείς στη Rockstar να γυρίσει και να πει ότι από το 5 στο 6 θα έχεις μεγαλύτερο χάρτη. Γουστάρει η Rockstar και το κάνει. Μπράβο. Συν ότι μιλάμε η μοναδική εταιρεία στον πλανήτη που παίρνει όσο development time θέλει. Έτσι. Ναι. Εγώ θα το βγάλω όποτε μου καβλώσει. Ωραία. Πάμε παρακάτω. Το θέμα με το Hellblade τώρα είναι αυτό που είπες βασικά, ότι είναι πιο πολύ σαν εμπειρία. Επίσης θα προτιμούσατε να ήταν 15 ώρες και να το τράβαγε όσο δεν πάει, να το τράβαγε από τα αυτιά να βαριώσουν τη ζωή σου, ας πούμε, ή να έλεγες αχρίαστα κομμάτια. Ναι, να έχει fetch quests. Να έχει side quest, ναι. Να έχει fetch quests. Δηλαδή σε ένα τέτοιο game που θέλει να σου πει κάτι, εσύ θα περιμένεις να κάνει side content, ας πούμε. Πήγε παίξει Final Fantasy, έχει πολλά. Αυτό. Οπότε, τι προτιμάτε με την ίδια λογική? Να συγκρίνουμε ένα παιχνίδι, ρε φίλε, το οποίο είναι πρόσφατο sequel. Να το πω για το Ragnarok, για παράδειγμα. Καμία σχέση. Γιατί καμία σχέση? Γιατί είναι άλλα παιχνίδια, ρε φίλε. Περίμενε. Θα σου πω σε θέμα διάρκειας στο πιάνο. Το Ragnarok είχε κομμάτια μέσα τα οποία δεν χρειαζόντουσαν. Ό,τι έκανε ο Ατρέας π.χ. Κατάλαβες, με αυτή τη λογική στο λέω ότι προσθέτεις πράγματα για να αυξήσεις τη διάρκεια. Όχι απαραίτητα. Το Ragnarok όμως είναι εντελώς διαφορετικό genre, έτσι. Δεν μπορείς να το συγκρίνεις. Καμία σχέση. Είναι ένα action παιχνίδι στο οποίο το παίρνει να βάλει extra content. Ωραία. Εκεί τι θα βάλει? Αυτό λέω. Περίμενε. Άλλο το παίρνει να βάλει extra content και άλλο χρειάζεται απαραίτητα extra content. Εγώ μπορώ να σου πω ότι. Για σένα ήταν αχρίαστο content, ρε φίλε. Ναι, ρε φίλε, στο πρώτο God of War έκαναν quests τα οποία δεν χρειαζόντουσαν. Στο πρώτο? Ναι. Στο πρώτο τι quest έκανες που δεν χρειαζόντουσαν? Υπήρχαν κάποια quest τα οποία ήταν επαναλαμβανόμενα, ρε φίλε. Πάνε εκεί, πολέμησε τόσους. Ναι, αυτό το συγκεκριμένο σκύπτρο, αυτό δηλαδή. Αυτό είναι action παιχνίδι, αυτό λέω. Ότι αυτά υπάρχουν σε όλα. Το καταλαβαίνω, ξαναλέω ότι είναι στο κομμάτι του action. Στο πιάνω όμως από το κομμάτι του αχρήστου περιεχομένου για να αυξήσει τη διάρκεια. Το ότι είναι action, ρε φίλε, ναι, σεβαστό. Βάλε κάτι όμως το οποίο να έχει νόημα για να μου κρατήσει ουσιαστικά και να πω ότι ξέρεις κάτι. Ναι, αυτό το χρόνο τελικά, αυτές τις 5 ώρες που ξόδεψα δεν ήταν για το τίποτα. Για να πάρω ένα armor π.χ. το οποίο εν τέλει δεν θα το χρειαστώ. Με αυτή τη λογική στο λέω. Καταλαβαίνω ότι στο Hellblade είναι δύσκολο να το κάνεις αυτό, καθώς είναι εντελώς διαφορετικό genre και είναι εντελώς διαφορετικό το feeling που θέλει να σου περάσει. Ναι, ρε φίλε, εκεί δεν κυνηγάς πανοπλίες, εκεί θες να δεις μια ιστορία. Ναι. Αυτό εννοώ. Όχι, αυτό σου λέω. Ότι ξέρεις κάτι, καταλαβαίνω το συγκεκριμένο κομμάτι. Δεν είναι απαραίτητο όμως ότι θα πρέπει να δώσει content για να αυξήσει τη διάρκεια για να γίνει καλύτερο παιχνίδι. Εντάξει, βασικά δεν νομίζω ότι εμείς το πήγαμε εκεί τώρα μόνοι μας. Ναι, προφανώς. Οκ. Δηλαδή, too much hate. Και ξέρουμε όλοι ότι βασικά φαίνεται ότι είναι μόνο και μόνο απλά γιατί θέλεις να την πεις στο ότι είναι exclusive. Και είναι αχρίαστο hate. Και το γεγονός ότι πολλοί θα χαρούνε άμα πάει άπατο και θα βγαίνουν και θα λένε σας είπαμε κτλ. Είναι απλά ντροπή, μαλάκες. Να λέτε για ένα στούντιο, ξέρω εγώ, για μια εταιρεία, κλείσε απλά και μόνο για να μην θυχτεί ο εγωισμός σας. Ότι και μια άλλη κονσόλα. Ότι μια άλλη κονσόλα έβγαλε καλό game, ας πούμε. Δεν θέλουνε. Ανταγωνισμό δεν θέλουνε. Τον ζητάνε ότι η Microsoft δεν βγάζει παιχνίδια, αλλά όταν έρχεται δεν θέλουνε. Τίγονται. Κατάλαβες. Και ειδικά για ένα στούντιο το οποίο ξεκίνησε ένα multiplatform indie παιχνίδι και εν τέλει είπε η Microsoft, έλα εδώ να βγάλουμε το sequel με περισσότερο budget και να αναπτύξετε το κομμάτι της ιδέας το οποίο θέλατε. Το άλλο το ξέρεις ότι βγαίνουν και ζητάνε πάρα πολύ στη Microsoft να φέρει κάποια παιχνίδια και στο PS. Ναι. Υπάρχει αυτή η φήμη κάθετος βρώμα ότι ξέρεις κάτι ρε μπρο. Θα γίνει third party publisher η Microsoft για κάποια παιχνίδια. Υπήρχε για το Sea of Thieves και για το Hi-Fi Rush, ναι. Οκ, αλλά για ποιο λόγο να το κάνει αυτό? Τα πλήρωσε, δεν τα πλήρωσε. Τα πήρε, επένδυσε, θα τα βγάλει για όσους τη στηρίζουν. Εσείς τι θέλετε, βραμαλάκι, αφού την κράζετε από το πρωί μέχρι το βράδυ. Ναι, τώρα καλά τα παιχνίδια της. Τώρα καλό το Sea of Thieves, για παράδειγμα. Τώρα καλό το Hi-Fi Rush, το που είναι παιχνιδάρα. Και δεν μιλάμε για τίτλους που θα βγουν στο Switch. Γίνεται, έχει γίνει ξανά. Για το Switch δεν τους νοιάζει, γιατί δεν υπάρχει κόντρα. Δεν υπάρχει beef εκεί. Ξέρουν ότι το Switch είναι. Εντάξει. Το Switch είναι το μικρό αδερφάκι το οποίο το φέρνεις, οπότε υπάρχει διαφωνία μεταξύ δύο μεγάλων. Ναι, μπράβο. Αυτό ακριβώς. Δηλαδή. Ναι.
Άστο αυτό γιατί το τραβήξαμε. Ας κράξουμε και λίγο τη Ubisoft που της αξίζει για λίγο κράξιμο. Ναι, τώρα Ubisoft τα θέλει ο κόλλος σου. Πω μαλάκες βρωμογάλοι, εσείς και ο Πύρκος σας εκεί παλιοσίδερα βλάκες. Άκουσε να δεις. Εγώ θέλω να αγοράζω παιχνίδια, εντάξει. Θέλω να τα έχω στη βιβλιοθήκη μου, θέλω να κάθονται. Είναι δικαίωμά μου. Κώστα. Καναδί είναι, όχι Γάλλοι. Εγώ βρίζω τους Γάλλους, τη Ubisoft της Γαλλίας θα βρίσω εγώ. Μομπελιέ, Μοντρεάλ. Είναι λίγο ρε φίλε, ξέρεις. Και τα δύο από μόνοι είναι τα παιχνίδια μου. Του Μονρέ Ρουζ, ξέρω εγώ. Όταν βγαίνουν στις παρουσιάσεις να μιλήσουν έχουν αυτό το όχι, θα γαμηθείς Γαλλέ. Γιατί ρε μαλάκα υπάρχει το καναδικό μέρος το οποίο είναι οι Γαλλοκαναδοί. Μπράβο. Μιλάνε γαλλικά. Άρα Γάλλοι, στα κλειδιά μου, θα γαμηθείτε. Μαλάκα, σαν να λέει την Αυστραλία Άγγλους επειδή απλά έχουν τη σημαία πάνω αριστερά. Ναι, αλλά το μπιφ μου είναι με τους Γάλλους, οπότε θα τους κράξω. Σε κάτι χώρες στην Αφρική λέει μιλάνε γαλλικά. Γάλλοι, θα γαμηθείτε κι εσείς. Θα θέλει να κράξει την Αγγλία και θα κράξει το Χάκα στη Νέα Ζηλανδία που κάνουν. Ήταν επιρροή της Γαλλίας θα πω. Λοιπόν, άκου. Τέλος πάντων, ναι. Αγαπητοί Γαλλοκαναδοί οι οποίοι δουλεύετε στη Ubisoft. Και μιλάτε γαλλικά. Αυτό σημαίνει Γαλλοκαναδοί. Όχι. Όχι. Τι όχι. Όχι φίλε. Θέλετε βρω μαλάκες, ωραία, θέλετε να προωθήσετε το Digital Only Subscription Chief Sarop Gaming. Θα μου πεις, έχει ξεκινήσει, ναι. Ίσως, όντως, ίσως να πάει προς τα εκεί. Έτσι. Ευχαριστούμε Epic, ναι. Ευχαριστούμε Epic σε αυτό. Αλλά δεν θα βγαίνεις παλιωμαλάκα, γαλλόφωνε Καναδέ, να μου λες ότι πρέπει να συνηθίσουμε στο να μην μας ανήκουν τα παιχνίδια. Βρε παλιωμαλάκα, όχι. Δεν θέλω εγώ να δίνω 5 ευρώ για να παίζω το μήνα και μετά να μου πεις το παίρνω πίσω, ευχαριστώ. Θέλω να το έχω στη βιβλιοθήκη μου και να το παίξω μετά από 20 χρόνια στη κονσόλα που ξέθαψα από το πατάρι, γιατί έτσι μου τη βάρεσε. Δεν θέλω να έχω παιχνίδια που τα θυμάμαι και δεν μπορώ να τα παίξω γιατί μου έχει κλείσει το σερβερ ή γιατί κολλάει as fuck. Rest in peace the crew. Rest in peace the crew, rest in peace Babylon's Fall. Μαλάκα της Ubisoft ήταν αυτό, δεν το θυμάμαι καθόλου. Όχι, δεν ήταν της Ubisoft. Κάτσε, κάτι έχασα. Square Enix, ναι. Ναι, εντάξει, απλά τον έφερα γι' αυτό. Okay. Αλλά ρε μαλάκες, είναι λίγο εριστικό comment. Και να πάει προς τα εκεί, θα έπρεπε να δίνει την επιλογή στο gamer. Πάντα, έτσι. Ότι ναι, όλοι ακούμε μουσική μέσω Spotify, αλλά μπορώ να πάω να αγοράσω CD άμα θέλω από το public, ξέρω εγώ. Not sponsored by the way. Ή να τα ακούσω από το YouTube. Αυτό, ναι. Γιατί ρε μαλάκα να μου πεις εσύ, όχι, θα νοικιάζετε τα παιχνίδια. Και συνηθίστε το κιόλας. Περίμενε, μιλάμε για τη Ubisoft εδώ μεταξύ που πρώτον, όπως αναφέραμε πριν, σε 4 μήνες θα το πάρεις όχι στη μισή τιμή, ένα 60-70% θα έχει πέσει. Ναι ρε μαλάκα, θα το βρεις 20 ευρώ. Δεύτερον, μιλάμε για τη Ubisoft που έχει έναν από τους πιο εμετικούς launchers στο PC και έναν από τους χειρότερους τρόπους να παίξει τα παιχνίδια της, γιατί αυτό που ακούστηκε τώρα για το Prince of Persia, το καινούριο, είναι ότι αν το έχεις αγοράσει στο PlayStation ή στο Xbox πρέπει να κάνεις εγγραφή ή σύνδεση με το Ubisoft account σου. Μπορείς να βάλεις το CD και να παίξεις. Και τρίτον, μιλάμε για τη Ubisoft η οποία έχει μια συνδρομητική υπηρεσία που δεν έχει κανένα άλλο παιχνίδι πέρα από αυτά που ανήκουν στην ομπρέλα της. Άμα το κάνει αυτό κάθε publisher εταιρεία θα πρέπει να έχουμε να ανοίξεις το PC, να έχεις 60 launchers από κάτω. Δηλαδή είναι εμετικό αυτό το πράγμα. Περίμενε, θες να σου πω πόσους launchers έχω αυτή τη στιγμή? Μόνο στην παρά εργασίας, χωρίς να τους έχω ψάξει. Steam, Epic, Xbox, Steam, Epic, Ubisoft Connect, GOG.com, EA Connect της Electronic Arts. Κάπου έχω το Battle.net, το οποίο είναι της Activision Blizzard, και νομίζω μου λείπουν και κανένα δυο για indie. Και όλα αυτά για να παίξω κάποιο παιχνίδι σε διαφορετικό launcher. Είτε από συνδρομή είτε από να το έχω αγοράσει από αλλού. Και Rockstar Launcher. Άλλος εμετός κι αυτός. Αυτό γιατί βγήκε, δεν καταλαβαίνω. Γιατί η Rockstar ήθελε να βγάλει δικό της launcher για τα δικά της παιχνίδια. Παρόλο που υπάρχουν και σε άλλες πλατφόρμες. Τουλάχιστον εκεί είναι ένα respect, ρε φίλο, ότι ξέρεις κάτι, το έχουν βγάλει το Red Dead π.χ., το San Andreas, υπάρχουν και σε άλλες πλατφόρμες.
Σε όλες είναι. Αυτό. Ναι, αυτό δεν είναι exclusive. Τέλος πάντων. Το point είναι άλλο. Το point είναι άλλο. Ότι είπα αυτό προφανώς εκνευρίστηκε το κοινό, έτσι. Και καλά έκανε. Ναι, σε αυτό και εγώ θα συμφωνήσω. Η αλήθεια είναι αυτή, ότι και να πάει προς τα εκεί το gaming και να καταλήξουμε σε αυτό το σημείο, που δεν νομίζω να μας αναγκάσουν ποτέ στο να μην έχουμε επιλογή να αγοράσουμε παιχνίδια. Ακούγεται πολύ far-fetched. Κοίτα, θα σου πω το εξής. Μήπως, επειδή δεν έχω δει όλη τη δήλωση, έχω πετύχει απλά αυτό τον υπότιτλο. Μήπως ρε φίλε το λέγανε για το κομμάτι digital retail. Μόνο εκεί μπορεί να κάνω το δικηγόρο του διαβόλου. Ότι ξέρεις κάτι, συνήθισε ότι θα σταματήσει το retail από ένα σημείο και μετά. Ήδη κάποια καταστήματα έχουν καταργήσει το retail τμήμα τους. Καλά. Με αυτή τη λογική. Τα τοπικά. Σε Αμερική. Πίσω. Ναι, η Αμερική, η Αγγλία, θυμάμαι νομίζω το Best Buy πρέπει να έχει σταματήσει το τμήμα με τα Blu-ray, π.χ. για ταινίες. Σιγά σιγά προχωράς στο digital κομμάτι, το οποίο εντάξει, καταλαβαίνω λόγω φυσικής ροής, όπως έγινε και με τα βινίλια, όπως έγινε και με τα CD. Το θέμα είναι ότι αυτό δεν σταμάτησε ποτέ να είναι επιλογή για τον gamer. Εγώ μπορώ να πάω στο κατάστημα να πάρω ρε φίλε να θεωρώ ότι ξέρεις κάτι, μέσα σε αυτό το κουτάκι μου ανήκει το παιχνίδι γιατί είναι όλο το παιχνίδι εκεί. Με αυτή τη λογική το καταλαβαίνω. Ίσως να σταματήσει να υπάρχει επιλογή ότι ξέρεις κάτι, δεν θα έχεις το παιχνίδι όλο στο CD. Ήδη κάποιες εταιρείες να πάνε να γαμηθείτε με όλη μου την καρδιά. Βάζω το CD και περιμένω να κατέβει το παιχνίδι. Ή δεν είναι όλο το CD μες στο παιχνίδι και θα πρέπει να το κατεβάσω. Ναι. Λίγο το γαμάτε λίγο σαν εμπειρία. Αλλά αυτό, αν το εννοεί έτσι, καταλαβαίνω γιατί το είπε, καλά έκανε και έφαγε σκατό. Κοίτα, δεν νομίζω να το πει έτσι, γιατί. Ναι, από την άλλη αυτό, ναι. Κάποιες εταιρείες ήδη, ας πούμε, δεν κάνουν launch physical copies. Και το πάνε step by step σε μεγάλες κυκλοφορίες. Όπως έγινε στο Alan Wake, όπως έγινε στο Yakuza, όπως θα γίνει στο Hellblade. Το A Man Who Erased His Name δεν έχει βγει σε δισκάκι. Έχει βγει. Η Ιαπωνία έχει βγει. Γάμισε με ρε φίλε, στην Ιαπωνία έχει βγει και Squeezy Pillow κύριου. Γενικά ρε φίλε αναφέρομαι. Δηλαδή το Alan Wake δεν βγήκε digital γιατί η Epic. Ρε φίλε, μπορώ εγώ τώρα να μπω Scrooge να αγοράσω το A Man Who Erased His Name. Όχι, γιατί δεν έχει γίνει. Άντε γαμίσω, άρα τι μου λες, πρέπει να το παραγγείλω από Ιαπωνία, έτσι χέσε με. Ναι, οκ. Αγγέτητε. Έχω 12 παιχνίδια σε δισκάκια για να μου βγάλεις ένα. Και να μου πεις, δεν το βγάζω αυτό σε δισκάκι. Μα το Alan Wake είναι εντελώς διαφορετική περίπτωση. Γιατί το Alan Wake δεν το έκανε κανείς σε retail, γιατί η Epic δεν ξέρει πώς να κάνει retail παιχνίδια. Εντάξει, και πιστεύω ότι δεν θέλει κιόλας, δεν την νοιάζει. Ναι, αυτό δεν την ένιαξε να το κάνει retail. Γιατί ήταν η μόνη εταιρεία η οποία είπε στο Sam Lake, ξέρεις κάτι, κάντο ρε φίλε, σου δίνω σε αυτό φταίει η Microsoft, έτσι, ξεκάθαρα. Τον εμπιφτέκωσε. Ναι. Αν δεν τον εμπιφτέκωνε, δεν υπήρχε αυτό. Ήρθε η Epic και είπε, το κάνω εγώ publish. Ισχύει, δυστυχώς. Ρε μαλάκα, εντάξει. Πάρε το τώρα. Τι να πεις ρε φίλε. Το ίδιο θα γίνει και με το Hellblade. Και γενικά τα παιχνίδια του Xbox θα αρχίσουν να τον πηγαίνουν προς τα εκεί. Άντε να βγάζουν καμιά collectors. Κοίτα, άμα σκεφτείς το Hi-Fi Rush, παρόλο σαν τον Drop δεν έχει ακόμα retail, ένα χρόνο μετά. Που προσωπικά ο μόνος λόγος που παρακαλάω να ισχύσει αυτό με την κυκλοφορία του Hi-Fi Rush και σε άλλες πλατφόρμες, να κυκλοφορήσει στο Switch για παράδειγμα, είναι για να βγει σε δισκάκι. Ναι. Δηλαδή, ακόμα και στο PC που λέει ο λόγος, να μου δώσει ένα κωδικό για να έχω. Δεν θα είναι το ίδιο, ok. Αλλά πάλι θα μπορούσα να έχω ένα retail κομμάτι, κάτι, οτιδήποτε. Εμένα μου κάνει εντύπωση που βγάλανε το High on Life και δεν βγάλανε το Hi-Fi Rush. Δηλαδή. Το High on Life δεν ήταν και Shadow Drop, ρε φίλε. Ναι, αλλά ήταν πρώτα exclusive και αυτό. Μετά βγήκε για PS4. Μετά έγινε παιχνιδάρα. Όταν είπες κυκλοφορεί σε άλλη πλατφόρμα, αυτό το παιχνίδι δεν προσπαθούσα να σκεφτώ, να ξέρεις. Για το High on Life προσπαθούσα να σκεφτώ. Ότι το κράζανε όλοι για τη χρήση του AI π.χ. στο voice acting, για κάποια θεματάκια του και τα βγήκε στο PS5 αυτά εξαφανίστηκαν. Δεν υπάρχει θέμα. Παιχνιδάρα, εννοείται. Το PS κάνει κάτι μαγικό, ρε. Άμα το βάλεις στην κονσόλα, βγάζει και τα bugs, βγάζει και τα παντάλα. Εννοείται. Τέλος πάντων, εντάξει. Ξεχνάμε και το κομμάτι του ποιος είναι ο voice actor και γιατί κατηγορείται και πάμε παρακάτω. Εντάξει, δεν θα το σχολιάσουμε, αυτό κρίμα είναι, εντάξει. Αν ισχύουν οι κατηγορίες να πάει να γαμηθεί ο άνθρωπος, είμαι όλοι με την καρδιά. Αν δεν ισχύουν,
Πάλι στα αρχίδια μας. Ακριβώς. Αυτά νομίζω. Καλύψαμε μια πάρα πολύ ωραία ώρα. Βγάλαμε νεύρα, βγάλαμε άχτη. Πιστεύω ότι άλλο ένα μπλοκ θα το φάμε. Μας αξίζει. Αν δεν το φάμε, μπράβο μας, θα πω εγώ. Πάντως. Μπορεί μαλάκα. Αυτό. Μπορούμε λίγο να στείλουμε μια εταιρεία ακόμα να πάει να παυτοθεί. Ναι, τώρα σε πήρεξε να βρήσεις. Τόση ώρα βρίζουμε να πάει να παυτοθεί. Ναι, να γαμηθεί. Που λέει ο λόγος. Μπορείτε να πάτε να γαμηθείτε εσείς οι εταιρείες που βγάζετε ένα παιχνίδι σε collectors και δεν έχετε καν το CD μέσα. Bethesda. Bethesda. Εταιρεία που έβγαλε όχι την Desperados. Ποιο ήτανε, δεν θυμάμαι. State of Emergence. State of Deliver, κάπως έτσι λιγόταν το παιχνίδι. Γιατί το πας τόσο μακριά και η Sony δεν έβγαλε το Spider-Man είχε δισκάκι, το τέτοιο. Το Spider-Man είχε, γι' αυτό δεν θυμάμαι ποιο ήταν το προηγούμενο. Το Horizon νομίζω δεν είχε. Ναι, μπράβο, που ήταν μόνο το Steelbook. Μπορείτε να πάτε να γαμηθείτε. Ευχαριστώ. Έχω το Steelbook του Starfield και ψάχνω μέσα στο δισκάκι μου γιατί δεν το βρίσκω. Ναι, αλλά το Starfield τουλάχιστον έχει το credit για να το αγοράσει in-game. Μαλάκα, εντάξει, θεοί. Ό,τι καλύτερο. Σου λέω ακόμα και του Cyberpunk, το retail, δεν έχει μέσα CD. Έχει μέσα CD. Δεν έχει μέσα. Το περίμενε, επειδή θα πάθεις εγκεφαλικό. Το DVD του Cyberpunk δεν είναι του παιχνιδιού, είναι το soundtrack και σου έχει μια κάρτα με τον κωδικό μέσα. Όχι. Για το PC. Για το PC. Οι collectors που πέλαγαν του Cyberpunk ήταν η πιο τίμια. Γιατί είχε steelbook σκέτο και είχε και το κανονικό το δισκάκι με το CD μέσα. Ναι, με το CD. Ό,τι καλύτερο. Και αγαλματάρα επίσης. Μαλάκα, ναι. Μου τα έδωσε και τα δύο. Αυτοί ρε μαλάκες τι είναι, οι μαλάκες της παρέας είναι. Ότι, εντάξει, η Sony έχει τη δικαιολογία, μπορεί αυτός που θα το πάρει ο καημένος να έχει το τέτοιο, χωρίς το δισκάκι. Οπότε, ναι. Το Series VPN. Οπότε τι, θα του δώσω δηλαδή και ένα δισκάκι να του δώσει ένα φίλο του και κωδικό για να το κατεβάσει. Αγαμίζουν, μπρο. Έτσι το σκέφτονται. Γιατί σου λέει θα του δώσω δύο παιχνίδια. Και όλοι θα παίρνανε collectors και θα δίνανε το ένα σε αυτόν που έχει CD. Ναι, το καταλαβαίνω. Τι να πεις ρε φίλε, κατάδια, να το πω έτσι, απλή κατάδια. Το φέρατε εσείς τον εαυτό σας όμως, μην βγάζετε εκδόσεις χωρίς δισκάκι, θα πω εγώ. Ναι, είναι... Και τι να πεις ρε φίλε. Το κάνουμε πιο ελαφρύ, αλλά το Slim έχει δισκάκι. Dude. Το Slim όχι μόνο έχει δισκάκι. Αν πάρεις την Blu-ray έκδοση μπορείς να αγοράσεις ξεχωριστά το drive. Εντάξει μαλάκα μου, νόπαν. Μας δουλεύουν μέσα στη μάπα μας και λέμε ευχαριστώ, θέλω κι άλλα. Πραγματικά, μας τον κοπανάνε εδώ πέρα, μας είναι έτσι. Μαλάκα. Ω μαλάκα, εντωμεταξύ πονάει γιατί έφαγα ένα ντουλάπι έτσι εδώ πέρα. Ωραίος. Κάνω έτσι και λοιπόν, αυτά νομίζω. Έχουμε κάτι άλλο? Όχι, πάμε να κουτουλήσουμε στα ντουλάπια. Εννοείται. Αυτά ήμασταν οι F2, ήμουν ο Θάνος. Εγώ ήμουν ο Μαλάκας Κωστάκης. Εννοείται. Ό,τι link χρειαστείτε, ξέρω εγώ, για Facebook, Instagram, TikTok, groups, ιστορίες. Να μας κάνετε blog απ' όλα. Εννοείται. Και μια συνταγή για κολοϊκθοκορφάδες, θα τα βρείτε στο link της περιγραφής. Και αυτά. Δεν ξέρω, αυτό μου ήρθε τώρα. Το είπε χωρίς να πάθει ανέβρισμα όμως. Ναι, είναι από τις λέξεις που μπορώ να πω, κολοϊκθοκορφάδες. Ναι, μπράβο. Να σε καλά. Αυτά. Τσάκια.